Επόμενος. Περάστε. Θα περάσει κάτι άλλο. Βέβαια, όχι έτσι, θα πάρω. Εγώ να μην είμαι κάτω, μαλάκα. Στάνταρ. Στάνταρ. Καλό, καλό. Μαμάει. Βίντεο. Περίμενα να βγω ψηλά, γιατί... Μαλάκα, μην φύγει κανείς μέσα μόνο. Τη γαμίσα, γιατί από εδώ τι είναι. Πάρτε γούρουν από εκεί, πάρτε γούρουν από εκεί. Το πατάκι. Το ρίξω. Μπροστά φρένο! Κάσε, περίμενε, κάσε από πίσω. Πώς σε γλιστάει, Βλέπω παπάς. Θα μπεις και YouTube, ο Γερούλης. Τι κάνει τώρα, σε τραβήξει? Όχι, μαλάκα, θέλω να φύγει. Μαλάκα, τα δύο παπάς να φτάκα είχε. Θα το πλύνω εγώ, ρε. Πρέπει να ξέρω, δεν έχει νερό το ποτάμι. Θα το πλύνω εγώ, ρε. Τραβάει. Τράβηκε πολύ ώρα αυτό. Μια ώρα και τόσο είναι ακόμα. Άρα, μαλάκα, μην πάμε στην καφέτα εδώ. Μην πάμε στην καφέτα εδώ. Μην έλα σου πάει. Θα κάνω το πλοίο. Μαλάκα, θα αφήσει λίγο εδώ το σάλι. Κουπανής μια σάλι, πάρε το δικό μου κάτω. Άρα το πας λίγο πιο πέρα, πέρα από πέρα. Πάνε και τα χρώματα τα λάσια. Ναι, μαλάκα. Και πρέντο, μπροστά. Πρόσεχε με φύγει να την άλλη όμως. Δεν την πετάει, δεν έχει νερό. Και δεν έχει νερό. Και στο πολύ να το κάνει, καταλάβεις. Κάπλα, έτσι, κάπλα.